Εδώ, στην καρδιά της Δάφνης, σε ένα χώρο με βαριά βιομηχανική ιστορία, ξεκινά ένα από τα μεγαλύτερα έργα αστικής ανάπλασης που έχει γνωρίσει ποτέ η Αθήνα. Η πρώην Πυρκάλ μεταμορφώνεται σε ένα σύγχρονο κυβερνητικό πάρκο. Έναν ανοιχτό, πράσινο και λειτουργικό χώρο που ενώνει το κράτος με τον πολίτη και επιστρέφει την πόλη στους κατοίκους της. Σύμφωνα με την προκήρυξη του διαγωνισμού, το έργο προβλέπει τη δημιουργία 4 νέων κτηρίων, υπόγειων βοηθητικών εγκαταστάσεων, 2 πάρκινγκ συνολικής χωρητικότητας 2.000 θέσεων, υπόγεια διάβαση μήκους 400 μέτρων για σύνδεση με το σταθμό μετρό της Δάφνης και αστικό πάρκο 30 στρεμμάτων. Στο νέο κυβερνητικό πάρκο θα εγκατασταθούν 9 υπουργεία που βρίσκονται σήμερα στο κέντρο της Αθήνας, δημιουργώντας ένα ενιαίο διοικητικό κέντρο, μειώνοντας τις μετακινήσεις και βελτιώνοντας τη λειτουργία της δημόσιας διοίκησης. Στους χώρους της πρώην Πυρκάλ θα μετεγκατασταθούν περίπου 14.500 δημόσιοι υπάλληλοι των Υπουργείων. Καθώς και το υπερταμείο και οι θυγατρικές του. Το νέο πάρκο σχεδιάζεται με σεβασμό στο περιβάλλον, με εκτεταμένους χώρους πρασίνου, πεζόδρομους, ποδηλατικές διαδρομές και ελεύθερη πρόσβαση για όλους. Το έργο αυτό δεν αφορά μόνο τη δημόσια διοίκηση, αφορά τη Δάφνη, τους κατοίκους της, την ποιότητα ζωής και το μέλλον της πόλης. Η Πυρκάλ αλλάζει εποχή. Από κλειστός βιομηχανικός χώρος γίνεται ένας ζωντανός πνεύμονας πρασίνου, εργασίας και δημόσιας ζωής. Ένα έργο που δείχνει πως η πόλη μπορεί να ξαναγεννηθεί.